Σήμερα σημειώθηκε μια ακόμη μεγάλη επιτυχία για την Ελλάδα στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου εδώ στο Στρασβούργο. Υπερψηφίστηκε η ετήσια έκθεση για τις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Αλβανίας, στην οποία ύστερα από συντονισμένες προσπάθειες που κάναμε μαζί με τον φίλο και συνάδελφο Φρέντι Μπελέρη, πετύχαμε την υιοθέτηση μιας ιδιαίτερα σημαντικής τροπολογίας. Για πρώτη φορά σε έκθεση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου μέσω αυτής της τροπολογίας, η οποία υπερψηφίστηκε με ευρεία διακομματική πλειοψηφία, γίνεται ρητή αναφορά στην ελληνική ιστορική μειονότητα της Αλβανίας, αναγνωρίζοντας τη διαχρονική και ισχυρή παρουσία της, ιδίως στη Νότια Αλβανία, ενώ παράλληλα καλεί την Αλβανία να διασφαλίσει την πλήρη προστασία του δικαιώματος ιδιοκτησίας των μελών της ελληνικής μειονότητας. Πρόκειται για μια πολύ μεγάλη εθνική επιτυχία, αλλά κυρίως για μια σημαντική δικαίωση των ανθρώπων της ελληνικής μειονότητας, τους οποίους δεν ξεχνάμε ποτέ, στηρίζουμε σταθερά, με συνέπεια και με πράξεις. Θέλω επίσης να υπογραμμίσω ότι η σημερινή εξέλιξη βεβαίως δεν ήταν τυχαία. Προηγήθηκε συστηματική δουλειά εδώ και πάρα πολλά καιρό σε επίπεδο Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων, όπου τον προηγούμενο μήνα καταθέσαμε σειρά τροπολογιών που έγιναν αποδεκτές και βελτίωσαν περαιτέρω το τελικό κείμενο, ενισχύοντας ακόμα περισσότερο τις αναφορές και τις εγγυήσεις υπέρ της ελληνικής μειονότητας. Θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε με την ίδια αποφασιστικότητα, ώστε τα δικαιώματα του ελληνισμού, όπου και αν βρίσκεται, να προστατεύονται και να προβάλλονται με συνέπεια σε κάθε επίπεδο.